αξιότιμε κύριε Δήμαρχε Δυρφίων Μεσογείων, αξιότιμε κυρία Δήμαρχε Πολιτικής Προστασίας Δήμου Χαλκιδαίων, κύριε εντεταλμένε σύμβουλε της Περιφέρειας Στερεάς Ελλάδος, κυρίες και κύριοι. Θα ξεκινήσουμε την ημερίδα με την εισήγηση της κυρίας Δάφνης Φιλιππάκη, βοηθού συνηγόρου του πολίτη. Η θεματική είναι αυτή που βλέπετε, η διαχείριση των δασικών πυρκαγιών και ο ρόλος συνηγόρου του πολίτη. Η επιλογή της θεματικής, αντιλαμβάνεστε πόσο κρίσιμη είναι μέσα στο πλαίσιο της κλιματικής κρίσης που βιώνουμε πιο έντονα όλοι τα τελευταία χρόνια. Και όπως και η επιλογή του τόπου, ο Δήμος Χαλκιδαίων, που εντάσσεται στην περιφέρεια που επλήγησε από τις πρόσφατες δασικές πυρκαγιές το 2021. Όσον αφορά την κλιματική αλλαγή, τη συχνότητα και την ένταση των πυρκαγιών, βλέπουμε ότι οι επιπτώσεις της κλιματικής αλλαγής είναι ήδη αισθητές και προβλέπεται να γίνουν ακόμα πιο έντονες στο μέλλον. Τα ακραία καιρικά φαινόμενα έχουν αλλάξει σε συχνότητα και σε ένταση. Και οι παρατεταμένες περίοδοι ξηρασίας οδηγούν στην εκδήλωση ανεξέλεγκτων και μεγάλης έκτασης πυρκαγιών. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την φιλοξενία. Μία πολύ συνηθισμένες υποθέσεις οι οποίες έρχονται στο συνήγορο του πολίτη και ιδίως στον τομέα της ποιότητας της ζωής είναι ο καθαρισμός των εκτάσεων. Έρχονται δηλαδή πολίτες οι οποίοι διαμαρτύρονται ότι είτε κοινόχρηστες εκτάσεις είτε ιδιωτικές εκτάσεις δεν έχουν καθαριστεί. Τι εννοούμε όταν λέμε χωματερές? Χωματερές έχουμε και μικρές και μεγάλες. Και οι ροές αποβλήτων, οι οποίες μπορούμε να βρούμε σε μια χωματερή, δεν είναι μίας κατηγορίας. Θεωρώ ότι η φετινή χρονιά και οι επόμενες χρονιές θα είναι πάρα πολύ δύσκολη για την περιοχή. Θεωρώ ότι οι αστάθμιτοι παράγοντες που προκαλούνται οι πυρκαγιές είναι πάρα πολλοί. Θεωρώ ότι θα εξαντλήσουμε κάθε δυνατή προσπάθεια, πιστεύω και είμαι σίγουρος, γιατί μας απασχολεί πάρα πολύ αυτό το κομμάτι, γιατί εμείς έχουμε καεί από το χυλό και φυσάμε το γιαούρτι, να το πω πολύ απλά. Και πιστεύω ότι η βοήθεια δική σας είναι σημαντική. Ένα μεγάλο ευχαριστώ, να είστε σίγουροι εμείς θα κάνουμε ό,τι μπορούμε καλύτερο. Εμείς εδώ δεν συγχαίουμε αρμοδιότητες, δεν πέφτουμε, ό,τι μπορεί ο καθένας καλύτερο κάνει. Είναι ωραίο να γίνει ένα έγγραφο, ας πούμε, από το Δήμο, που να περιέχει και όλη αυτή τη δυσκολία, ότι υπάρχουν δασωμένες εκτάσεις, ακόμα και με φωτογραφίες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την φιλοξενία σας σήμερα στο Δήμο Χαλκίδας. Έχουμε έρθει κλιμάκιο συνηγόρου του πολίτη να σας ενημερώσουμε καταρχάς για το θέμα των δασικών πυρκαγιών. Γίνεται στα πλαίσια υλοποίησης ενός νορβηγικού προγράμματος που υλοποιεί ο συνηγόρος του πολίτη. Δεν σας κρύβω ότι ως υπηρεσία δίνουμε πάρα πολύ μεγάλη έμφαση στην πρόληψη.